μας εγέμισε χαρά, σεβαστοί μου πατέρες και αγαπημένοι αδελφοί μου, η παράκληση στους Αρχαγγέλους Μιχαήλ και Γαβριήλ ήρθαν ανάμεσά μας. Μας έδωσαν την ευλογία και την ευχή τους και μας σκέπασαν με τα φτερά της αήλου δόξης αυτών. Και αυτό σημαίνει πως έχουμε ισχυρούς προστάτες. Σε αυτόν τον κόσμο υπάρχουν τα φαινόμενα και η πραγματικότητα. Τα φαινόμενα είναι οι ειδοκούντες άρχιν των εθνών, ο Σατανάς, ο άρχον αυτού του κόσμου και τα όργανα του και τα είδωλα τα οποία μας απειλούν και φαντάζουν παντοδύναμα. Η πραγματικότητα όμως είναι άλλη, αφού τα φαινόμενα απατούν. Η πραγματικότητα είναι πως ο αφέντης του κόσμου είναι ο Χριστός, ο Κύριος της δόξης, ο Κύριος της ιστορίας, ο Κύριος των ψυχών μας και των σωμάτων μας και ο δημιουργός του σύμπαντος κόσμου. Και έχει και τις επουράνιες δυνάμεις του. Τους εξωγήινους αγγέλους και αρχαγγέλους, τα χερουβίμ και τα σεραφίμ και όλα τα ουράνια τάγματα. Και κυριαρχεί παντού. Και οδηγεί εκείνος τα πράγματα και τον ρουν της ιστορίας με τα θεϊκά του όργανα. Γι' αυτό ας έχουμε θάρρος, ας έχουμε ελπίδα και ας ακουμπάμε εκεί περισσότερο και ας βλέπουμε με τα νοερά μας μάτια, της ψυχής μας τα μάτια, τον Κύριο και τις επουράνιες δυνάμεις. Αυτό είναι πολύ παρηγορητικό και πολύ ενισχυτικό στις δύσκολες και αποκαλυπτικές ημέρες που διαβαίνουμε και μέσα μας και έξω μας και παντού. Το χρειαζόμαστε αυτό απόλυτα. Και έρχεται και η Εκκλησία με την εορτή των Αγίων Ασωμάτων και προπαντός και κατεξοχήν του Αρχαγγέλου και Ταξιάρχου Μιχαήλ να μας το θυμίσει. Γιατί οι άνθρωποι εύκολα ξεχνάμε και εύκολα απελπιζόμεθα και έχουμε ανάγκη και υπομνήσεως και ενισχύσεως. Μας ενθυμίζει λοιπόν η Εκκλησία ότι υπάρχουν ανάμεσά μας εξωγήινοι, οι άγγελοι και οι αρχάγγελοι με πρωτοστάτη τον Ταξιάρχη Μιχαήλ, για τον οποίον θα μιλήσουμε σήμερα στη φτωχή και ταπεινή και απλή αυτή ομιλία μας. Ο Μιχαήλ εμφανίζεται στις γραφές ως πανίσχυρος και παντοδύναμος και ως φόδρα αποτελεσματικός. Άλλωστε αυτό το λέει και το όνομα του Μικαέλ, σημαίνει ποιος είναι σαν το Θεό, δηλαδή παντοδύναμος. Με πι μικρό είναι παντοδύναμος και ο Μιχαήλ. Τον είδε ο Ιησούς του να βγει και τρόμαξε. Κόντεψε να βγει η ψυχή από το σώμα του. Κόντεψε να πεθάνει. Σαν τον ρώτησε ποιος είσαι εσύ και του είπε είμαι ο άρχον, ο στρατηγός του Κυρίου των δυνάμεων. Και λιποψύχησε μπροστά του ο θείος Ιησούς του Ναβί. Παρουσιάστηκε στον προφήτη Δανιήλ και τον ενίσχυσε και του είπε να μην φοβάται, διότι τα φαινόμενα πατούν και δεν είναι κύριοι του κόσμου ούτε οι Πέρσες, ούτε οι Ασσύριοι, ούτε οι Έλληνες και οι Ρωμαίοι που θα έρθουν αργότερα. Κύριος του κόσμου είναι ο Θεός των δυνάμεων. Ο Κύριος Σαβαώθ, εκείνος ο οποίος έκτισε τον ουρανόν και την γη. Και αυτό είναι πολύ, πάρα πολύ συγκλονιστικό. Και κατά την παράδοση, όταν είχε έρθει στα χρόνια του Ισαΐου, του προφήτου, στην Ιερουσαλήμ και στα χρόνια του Εζεκίου, του βασιλέως των Ιουδαίων, ο φοβερός βασιλεύς των Ασσυρίων Σεναχηρίμ
με αμέτρητες χιλιάδες στρατό, και αφού είχε κυριεύσει όλες τις πόλεις της Παλαιστίνης, φοβέριζε έξω από τα τείχη της Ιερουσαλήμ τον Εζεκία και τους Ιουδαίους, λέγοντάς τους: πού είναι ο Θεός σας, τι μπορεί να σας κάνει, πώς μπορεί να σας προστατεύσει από τη δική μου δύναμη? Σε λίγο θα είστε στα χέρια μου, θα σας κάνω ό,τι θέλω. Θεός δεν είναι εκείνος που λέτε εσείς, αλλά αυτοί τους οποίους έχουμε εμείς, τα είδωλα, τα πανίσχυρα που μας δίνουν δύναμη, και σας έχουμε σε λίγο στα χέρια μας. Πού θα μας πάτε? Και έπεσαν και κοιμήθηκαν με την πεποίθηση πως θα ξυπνούσαν την άλλη την ημέρα να καταστρέψουν την Ιερουσαλήμ και τους εγκατοίκους της. Όμως ο Κύριος των δυνάμεων, ο Κύριος του Αρχαγγέλου Μιχαήλ και ο Θεός της Οικουμένης και ο Θεός των πνευμάτων και πάει σαρκός, αλλιώς αποφάσισε και στέλνει κατά την παράδοση αρχάγγελο που ήταν ο Μιχαήλ, και εκεί καθώς κοιμώντουσαν στο στρατόπεδο ή αγρυπνούσαν και σκεπτόντουσαν πώς θα καταστρέψουν την Ιερουσαλήμ και πώς θα γεμίσουν τις τσέπες τους και τα υπάρχοντά τους από τα λάφυρα, με τη φοβερή του τρίαινα αυτός ο αρχάγγελος εφώνευσε μια νυχτή 185.000 Ασσυρίων. Τα ακούτε καλά, 185.000 Ασσυρίων, χωρίς να ακουστεί ο παραμικρός θόρυβος. Γι' αυτό όταν την άλλη μέρα προς όρθρον, που λέει το Ιερό Κείμενο της Παλαιάς Διαθήκης, ξύπνησαν οι στρατιώτες του Σαναχηρίμ, οι Ασσύριοι, τι είδανε? 185.000 πεθαμένους στρατιώτες. Και τότε έκλαψαν πικρά, το βάλαν στα πόδια και έφτασαν, ούτε από αυτοί που κατάλαβαν, ούτε και αυτοί το κατάλαβαν, έφτασαν στην Νινεβή, την πρωτεύουσα της Ασσυρίας. Και ο φοβερός Σεναχηρίμ, που έβριζε και απειλούσε και εναυρύνετο και καυχάτο επί τη δυνάμει του, κατησχημένος και μισοπεθαμένος, έφτασε εκεί και πήγε να προσκυνήσει τα είδωλα, ζητώντας ενίσχυση και παρηγοριά, ή κάνοντάς τους παράπονο, ο ίδιος ξέρει. Και την ώρα εκείνη ήλθαν οι δύο γη του και τον εφώνευσαν. Πήγε από τα σπλάχνα του, πήγε από τα παιδιά του. Τα χέρια των παιδιών του, τα οποία εγέννησε, παρακινημένα από τη Θεία Δύναμη, εφώνευσαν αυτόν τον υπερήφανο και μεγάλαυχο. Ποιος κυριαρχεί στον κόσμο? Ποιος έχει την τελευταία λέξη? Ο Κύριος των δυνάμεων. Ο Θεός ο Παντοκράτορ, ο οποίος κυβερνά τα πάντα και ο οποίος εργάζεται και ο οποίος φροντίζει τα πάντα μέχρι λεπτομερίας. Μέχρι λεπτομερίας. Αυτό για τους αδύνατους της γης, για τους υποκείμενους στους βάρβαρους αφεντάδες, είναι μεγάλη παρηγοριά. Είναι μεγάλο καταφύγιο. Είναι μεγάλη ενίσχυση. Και είναι μεγάλη γαλήνη. Γιατί σήμερα εκείνο που μας μαστίζει είναι η ανασφάλεια. Είναι ο φόβος και ο τρόμος. Και καθώς οι δοκούντες άρχιν των εθνών πάνε να ξαναφέρουν στην ταλέπορη ανθρωπότητα τη βαρβαρότητα, είδατε τώρα τι κάνουν? Θέλουν να καίνε τους πεθαμένους. Αυτό δεν εγίνετο. Ούτε στην αρχαία εποχή. Οι αρχαίοι Έλληνες βάλαν τους νεκρούς τους στη γη και τους έβαλαν και τα χτερίσματα, τα προσωπικά τους αντικείμενα, τα οποία βρίσκουμε και μέχρι σήμερα ακόμη στις λεγόμενες αρχαιολογικές ανασκαφές. Μόνο οι βάρβαροι στην αρχαία εποχή έκαιαν τους νεκρούς των, και οι Ινδοί. Μόνο οι βάρβαροι. Μόνο οι βάρβαροι. Και τι σημαίνει αυτό σήμερα? Ότι επανερχόμεθα στη βαρβαρότητα. Επανερχόμεθα στη βαρβαρότητα, στη βία, στην τρομοκρατία, στην καταδυναστία, στην εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο, στο μεγάλο κακό. Φαίνεται αυτή η τάση υποτιμήσεως του ανθρώπου. Και ας φωνάζουν όλοι εκείνοι για ανθρωπισμό, για κοινωνικό πρόσωπο, για οτιδήποτε άλλο. Αυτό είναι η καλοσύνη του διαβόλου. Όση καλοσύνη και αγάπη είχε ο Ιούδα για τους φτωχούς,
θέλοντας να πουλήσουν το μύρο που η Μαρία άλυψε το Χριστό και η άλλη άγνωστη γυναίκα, τάχα για τους φτωχούς. Εκείνος ήθελε να πάρει τα λεφτά προς ίδιον όφελος. Ότι κλέπτης είναι, λέει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης ύστερα από χρόνια, και τον γλωσσόκομον είχε των ταμείων και τα βαλόμενα εβάσταζε του τέστη έκλεβε. Υπάρχει αυτή η τάση, τη βλέπουμε και σκηνώνει δυστυχώς στις ψυχές των αδελφών μας, ίσως και στις δικές μας, αυτή η απανθρωπία, αυτή η σκληρότητα απέναντι των αδελφών μας των συνανθρώπων και περισσότερο απέναντι των αδυνάτων και των πτωχών, απέναντι εκείνων που βρίσκονται στο περιθώριο και τους δίνει κανείς μα κανείς σημασία. Όμως υπάρχει για αυτούς και για όλους μας ο ελάχιστος αδελφός μας. Ποιος είναι αυτός? Ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός, ο οποίος ήρθε τελευταίος επάνω στη γη, αφού έβαλε τον εαυτό του κάτω από όλους και από όλα. Αυτό σημαίνει υπομονή. Βάζω τον εαυτό μου κάτω από όλα, κάτω από κάτι και κάτω από όλα. Έχουμε τον ελάχιστο αδελφό μας, τον Ιησού Χριστό, που μας λέγει, εάν κάμετε αγάπη έμπρακτη στον ελάχιστο αδελφό μου επί της γης, είναι σαν να το κάνετε σε μένα, ή μάλλον αστοχή διατύπωση, το κάνετε σε μένα. Το κάνετε σε μένα τον ίδιο. Το σαν είναι παρομοίωση. Το κάνετε σε μένα τον ίδιο. Και εγώ το δέχομαι. Και αν εκείνοι δεν σας το έχουν, εγώ θα σας το ανταποδώσω. Και σκεφτείτε, μακάρι να μην μας το ανταποδίδουν οι ελάχιστοι και να μας το ανταποδώσει ο Κύριος. Γιατί αν μας το ανταποδώσουν οι ελάχιστοι, θα μας το ανταποδώσουν ως άνθρωποι. Αν μας το ανταποδώσει ο ελάχιστος αδελφός μας, ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός, θα μας το αποδώσει ως θεάνθρωπος. Όπως για την εκδίκηση που ομιλεί εδώ ο Χριστός μας στη Αγία Γραφή. Λέει, μην κάνετε εκδίκηση για αυτούς που σας αδικούν. Διότι αν κάνετε, θα εκδικηθείτε ως άνθρωποι. Πόσο μπορείτε να εκδικηθείτε έναν άνθρωπο? Το πολύ μπορεί να το σκοτώσετε. Αν όμως αφήσετε σε μένα την εκδίκηση και την ανταπόδοση, εγώ θα εκδικηθώ, θα λάβω το δίκαιο δηλαδή. Εκδίκηση είναι θετική σημασία. Θα λάβω το δίκαιο και την ανταπόδοση ως Κύριος. Ως Κύριος. Γι' αυτό εμείς να προσευχόμεθα για αυτούς που μας αδικούν, να τους δώσει καθώς και σε εμάς ο Κύριος μετάνοια και διόρθωση βίου. Γιατί είναι φοβερόν το εμπεσίν ισχύρας Θεού ζώντος. Αν πέσει κανείς στα χέρια του ζώντος Θεού, γιατί ζει Κύριος ο Θεός, και αν δεν έχει μετανοήσει, αλίμονος ο άνθρωπο αυτόν. Καλύτερα να μην είναι γεννάτο, όπως θα έλεγε και ο Ιησούς για τον Ιούδα. Γιατί ο Κύριος δεν είναι μόνο αγάπη, που μένουμε οι πολλοί εκεί και επιμένουμε. Είναι και δικαιοσύνη. Γιατί αλλιώς υπάρχει ανισορροπία. Τόσοι είναι οι αδικημένοι της γης και τόσοι αδικούνται και τόσοι έφυγαν με πικρό παράπονο στα χείλη και στην ψυχή. Γιατί να αδικηθούν τόσο και να μην βρεθεί κάποιος να τους υποστηρίξει, κάποιος να τους δικαιώσει, κάποιος να τους υπερασπιστεί. Γι' αυτό και ένας Ευρωπαίος σοφός έχει γράψει, αφού σε αυτή την πλάση συνήθως οι δίκαιοι και οι αγαθοί δεν αμείβονται, αλλά αδικούνται και ταλαιπωρούνται, και συνήθως οι άδικοι και οι κακοί δεν τιμωρούνται, αλλά απολαμβάνουν και των αγαθών, ανάγκη να υπάρχει και άλλη ζωή και κρίση και ανταπόδοση, όπου ο αγαθός και δίκαιος θα λάβει τον πλήρη και τέλειο μισθό του και ο κακός και παλιάνθρωπος θα λάβει τη δίκαιη τιμωρία του. Τι σημαίνει η λέξη τιμωρία? Είναι τιμή και ώρα. Ώρα με ψηλή στα αρχαία, δυστυχώς χαλάσαμε τη γλώσσα μας. Όσοι θέλετε γράψτε πολιτονικό, επανέλθετε αν θέλετε. Μην περιμένετε να μας το πούν οι κυβερνώντες. Οι κυβερνώντες το χάλασαν.
Γράψτε πολυτονικό σύστημα. Ώρα με ψηλή σημαίνει φροντίδα και ώρα με δρασία σημαίνει χρόνος. Λοιπόν, φροντίδα, τιμωρία είναι τιμή και ώρα. Φροντίδα για την τιμή. Αυτό είναι τιμωρία στην πρώτη της έννοια. Φροντίδα για την τιμή. Γιατί ο άνθρωπος επλάσθη εν τιμή και δεν αντέχει την ατιμία. Το ξέρετε αυτό. Δεν αντέχει την ατιμία. Γι' αυτό αν μας ατιμάσουν, αν μας προσβάλλουν, αν μας στενοχωρηθούν και είμαστε και ευαίσθητοι, κινδυνεύουμε να πεθάνουμε. Δημιουργούμε πληγές στο στομάχι μας, στο οργανισμό μας, διαταράσσουμε την ψυχική και σωματική υγεία και ακεραιότητά μας και δυσκολευόμεθα. Γι' αυτό ο Θεός φροντίζει με την τιμωρία, φροντίζει για την τιμή μας. Για την τιμή των αδικημένων. Γι' αυτό και όταν μας αδικούν και όταν δεν βρίσκουμε άκρη με τους αδικούντας και την αδικία, γιατί ένα πράγμα να ξέρουμε, ότι το κακό είναι αλόκοτο και παράλογο. Αλόκοτο και παράλογο και δεν έχει λογική εξήγηση. Και όποιος πάει να το εξηγήσει, τρελαίνεται. Και το λέει και ο λαός μας. Το γιατί και το διότι έφαγε τον Παναγιώτη. Βεβαίως, γελάτε, έτσι είναι. Γιατί να μου το κάνει, διότι μου το έκανε. Βέβαια, γιατί, μην αναστεράζετε κυρία μου, άσχημα. Γιατί και διότι. Δεν ξέρω να στενάξει στο σπίτι του, κατηδίαν. Και υποφέρει, θέλοντας κανείς να εξηγήσει το κακό. Δεν έχει εξήγηση. Είναι παράλογο, προσέξτε το, και αλόκοτο. Γι' αυτό έρθει ο Ιησούς και το έρει, το σηκώνει. Το παίρνει και το σηκώνει ο Ιησούς, ο έρων την αμαρτία του κόσμου. Λογικό είναι το καλό. Το καλό. Έχει εξήγηση το καλό. Είναι εκ Θεού το καλό. Έχει λόγον υπάρξεως. Είναι εύλογον. Ευλογημένη βασιλεία αρχίζουν που το μέγα καλό πάνω στη γη, Θεία Λειτουργία. Έχει λόγον υπάρξεως. Αλλά να επανέλθουμε στον αρχιστράτηγο Μιχαήλ. Ο φοβερός αυτός αρχάγγελος είναι προστάτης της οικουμένης, προστάτης της Εκκλησίας. Είναι εκείνος κατά την παράδοση ο οποίος εσήκωσε από τον τάφο του Χριστού τον λίθον του μνήματος. Ο φοβερός αρχάγγελος Μιχαήλ πήγε και σήκωσε το λιθάρι, όχι για να αναστηθεί ο Ιησούς, γιατί εκείνος είχε αναστηθεί εσφραγισμένου του μνήματος, αλλά για να δουν οι στρατιώτες και οι υπόλοιποι ότι ανέστη ο Κύριος και να τους πει, είδε ο τόπος όπου έθηκαν αυτόν, να δουν το μνημείο το κενό. Και ενώ ο Μιχαήλ πήγαινε κατ' εντολή του Κυρίου να σηκώσει τον λίθον του μνήματος, ο άλλος αρχάγγελος, ο Γαβριήλ, ο γλυκός αρχάγγελος που επεσκέφθη στη Ναζαρέτ την Παρθένον Αγνήν, την Κυρία μας Θεοτόκον, να της κομίσει το μέγα μήνυμα, την προαιώνιο βουλή και να της πει το χαίρε και χαριτωμένη ο Κύριος μετά σου, αυτός ο αρχάγγελος, ο γλυκός αρχάγγελος επέμπετο την ίδια ώρα από τον Κύριο των δυνάμεων στην και χαριτωμένη να της αναγγείλει την Ανάσταση του Υιού και Θεού της. Το λέει η Εκκλησία, ο άγγελος ευώατη και χαριτωμένη, αγνή παρθένε χαίρε και πάλι νερό χαίρε, ο Υιός ανέστη τριήμερος εκτάφου. Και το άλλο χαίρε παρθένε χαίρε, χαίρε ευλογημένη, χαίρε δοξασμένη, ο Κύριος ανέστη τριήμερος εκτάφου. Ο Υιός ανέστη τριήμερος εκτάφου. Οι δύο λοιπόν αρχάγγελοι, τη μεγάλη εκείνη ώρα της ανθρωπότητος, τη μοναδική ώρα της Αναστάσεως του Θεανθρώπου, για το μεγαλύτερο γεγονός της ιστορίας μας, είναι η Ανάσταση του Θεανθρώπου. Οι δύο λοιπόν αυτοί φοβεροί αρχάγγελοι επέμποντο προς αποστολήν, ένας να σηκώσει το λιθάρι του μνήματος και ο άλλος να αναγγείλει στη Θεοτόκο
την Ανάσταση του Κυρίου. Γιατί η Ανάσταση του Κυρίου, όπως προείπαμε, είναι το μεγαλύτερο γεγονός της ιστορίας και της Εκκλησίας. Και έλεγε ο γέροντας Πορφύριος, όταν έχεις θλίψη μεγάλη και πόνο ανίποτο και αδιέξοδο, τότε να σκέπτεσαι πως έγινε και συνέβη και πραγματοποιήθη η Ανάσταση του Κυρίου. Η Ανάσταση εκείνη που είναι εγγύησης και της δικής μας Αναστάσεως, η Ανάσταση εκείνη που άνοιξε το δρόμο προς τη Βασιλεία και προς τον Παράδεισο. Η Ανάσταση εκείνη που τα έκαμε όλα κενά, φωτεινά και λαμπερά. Και ύστερα από αυτό να λες, το δικό μου το πρόβλημα είναι πολύ μικρό μπροστά στο μέγα αυτό καλό που έκαμε ο Κύριος στην ανθρωπότητα με την Ανάστασή Του. Και τη στιγμή εκείνη παίρνει κανείς τη δύναμη της Αναστάσεως και την ευχή του Αναστάντος και μπορεί και αντέχει τη δυσκολία και ξεπερνάει με τη χάρη του το πρόβλημα. Και ακόμα ο φοβερός Μιχαήλ κατά την παράδοση ήταν εκείνος που σήκωσε το λίθον του μνήματος στη Γεθσιμανή, στον τάφο της Παναγιάς. Γι' αυτό και εκείνη του έχει ιδιαίτερη αγάπη και στοργή. Ο Μιχαήλ ο Αρχάγγελος ήταν εκείνος, σύμφωνα με το βιβλίο Πράξεις Αποστόλων, κεφάλαιο 7 στίχος 33, ο οποίος είπε στο Μωυσή, στο όρο Σινά, μπροστά στη φλεγόμενη Βάτο, να βγάλει τα παπούτσια του, γιατί ο τόπος στον οποίο στέκεται είναι Άγιος, ιερός και θεοβάδιστος. Και ακόμη ο Αρχάγγελος Μιχαήλ, σύμφωνα με την πρώτη επιστολή προς Θεσσαλονικείς, κεφάλαιο 4 στίχος 16, τα λέει, πάντα βρείτε, να διαβάζουμε τις γραφές έστω και έτσι, από παρακίνηση. Μερικοί διαβάζουν συστηματικά και μπράβο. Υπάρχουν και άλλοι που θέλουν λίγη παρακίνηση, λίγο σπρώξιμο. Τραβάτε με κι ας κλαίω. Είναι ο Αρχάγγελος εκείνος που θα φωνάξει κατά Δευτέρα Παρουσία τους νεκρούς να αναστηθούν. Ότι αυτός ο Κύριος, λέει εκεί προς Θεσσαλονικείς, Δέλτα 16, εν κελεύσματι, με πρόσταγμα, εν φωνή Αρχαγγέλου, θα φωνάξει Αρχάγγελος και εν σάλπικη Θεού. Και η σάλπικα του Θεού θα βροντοφωνήσει και αυτή θα λαλήσει, θα ακουστεί. Και τι λέει συνέχεια, και οι νεκροί εν Χριστώ αναστήσονται πρώτον. Έπειτα εμείς οι ζώντες περιλυπόμενοι. Το διαβάζουμε και στην κηδεία το ανάγνωσμα αυτό. Είναι ο μέγας φωνητής των νεκρών. Γι' αυτό και η παράδοση και η λαϊκή ακόμη θρησκευτικό της τον θέλει το Μιχαήλ ψυχοπομπό. Πώς ήταν στα αρχαία ο Ερμής ψυχοπομπός, έτσι και εκείνος έρχεται. Ο Ερμής δεν ήταν σε φαντασία αυτό, έτσι μιλάμε. Αηδίες, γιατί τότε δεν χρειαζόταν ο Μιχαήλ να έρθει, άμα ήταν ο Ερμής, γιατί τον μπερδεύουν μερικοί. Έτσι. Και έρχεται και παίρνει τις ψυχές μας υπό τη σκέπη των πτερίγων του. Γιατί η ώρα της εξόδου των ψυχών μας είναι δύσκολη. Γιατί είναι όντως φοβερότατον το του θανάτου μυστήριον, πως λέει τα τροπάρια και τα ιδιόμελα στην ακολουθία της κηδείας, και ήον αγώνα έχει η ψυχή, οποίον αγώνα, πόσο μεγάλο αγώνα, χωριζομένη εκ του σώματος. Και τότε χρειαζόμεθα συμπαραστάτες. Στο δε απόδειπνο κάθε βράδυ παρακαλούμε την Παναγία μας στην ωραία ευχή του Παύλου, του μοναχού της Μονής της Ευεργέτιδος που ήταν στην Κωνσταντινούπολη. Παρακαλούμε την Παναγία μεταξύ των άλλων και το καιρό της εξόδου μου την αθλία μου ψυχήν περιέπουσα. Τα σκοτεινά σώπης των πονηρών δαιμόνων πόρο μακριά
αυτής απελάβουν, θα τους κάνει απέλαση. Γιατί έρχονται πάνω μας και με ψέματα και μαλήθειες προσπαθούν να μας τρομοκρατήσουν. Και δεν ξέρουμε οι καημένοι την ώρα την άραχλη εκείνη και φοβερή την ώρα της εξόδου μας. Δεν ξέρουμε πού να κρυφτούμε, βγαλμένοι από το σώμα μας, χωρίς τη βοήθεια των οικείων και των φίλων. Κοιτάζουμε με τα μάτια μας τους αγγέλους και ζητάμε βοήθεια. Απλώνουμε τα χεράκια μας στους ανθρώπους, αλλά άπρακτα καθηκετεύομαι. Την ώρα εκείνη έχουμε ανάγκη από θεία συμπαράσταση. Και ο ψυχοπομπός άγγελος, ο Αρχάγγελος Μιχαήλ, μας σκεπάζει καταφοβισμένους και καταλυπημένους, γιατί αφήνουμε εδώ τη γη. Λίγησαν εκείνοι που ήθελαν να αναλύσουν και να είναι συν Χριστό σαν τον Παύλο και τους Αγίους. Μας σκεπάζει, μας παρηγορεί και μας ασφαλίζει κάτω από τα ουράνια φτερά του και μας μεταφέρει στην αιώνια ζωή και πατρίδα. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ στη Β' επιστολή προς Θεσσαλονικής του Αποστόλου Παύλου, Β' κεφάλαιο στίχος 7, που μιλάει εκεί για το μυστήριο της ανομίας, λέγει ότι το μυστήριο της ανομίας άρχισε, αλλά υπάρχει κάποιος, ο κατέχων, αυτός που κατέχει, που κρατά, ο οποίος κρατάει, δεσμεύει τον Αντίχριστο και δεν τον αφήνει να δράσει. Και δεν τον αφήνει να δράσει. Ποιος είναι ο κατέχων? Θυμόμαστε το έχοντες και κατέχοντες. Ποιος είναι ο κατέχων? Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ, κατά κάποιους ερμηνευτάς. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ κρατάει τον Αντίχριστο και δεν τον αφήνει να δράσει. Μόνο στο τέλος του κόσμου, κατά την εντολή του Χριστού, θα τον αφήσει ελεύθερον. Και τότε θα πηγαίνουμε στα μνήματα όσοι ζούμε και θα παρακαλούμε τους πεθαμένους να βγούνε και να μπούμε εμείς εκεί. Θα πηγαίνουμε στα βουνά και στα όρη και στα βράχια και θα τους λέμε πέστε πάνω μας και σκεπάστε μας. Να μην βλέπουμε το μέγα κακό και τη θράψη που γίνεται από τη δράση του Αντιχρίστου στη φοβερή και ταλέπορη και πολυέμακτη γη μας. Τώρα τον κρατά ο Αρχάγγελος. Γι' αυτό και ακούμε στο ωραίο δοξαστικό των ένων της εορτής του μεθαύριου Παρασκευή, όπου επισκιάσει η χάρη σου Αρχάγγελε, εκείθεν του διαβόλου διώκεται η δύναμις, ουγαρφέρει το φωτί σου προσμένην ο πεσόνεος φόρος. Δεν αντέχει να αντικρίσει και να μείνει μπροστά στο φως σου, της ουρανίου δόξης το φως. Εκείνος ο φωτεινός, αυτό σημαίνει ο σφόρος, ο οποίος έχασε το φως και έγινε σκότος. Και θα ακούσουμε στο Ευαγγέλιο της Παρασκευής τον Ιησού να λέει μέσα από τον Ευαγγελιστή Λουκά, εθεώρουν τον σατανάν ως αστραπήν εκ του ουρανού πεσόντα. Είναι εδώ ο άσαρκος λόγος, ο άσαρκος λόγος, ο μονογενής Υιός και Λόγος του Θεού, το δεύτερον πρόσωπο της θεότητος. Γιατί ο διάβολος, όπως γράφει στο 14 κεφάλαιο των προφητιών του ο πολυφωνόντατος και μεγαλοφωνόντατος Ισαΐας, τι εσκέφθηκε και ο Εωσφόρος, ο αρχηγός όλων των επουρανίων δυνάμεων? Είπε από μέσα του, από εκεί άρχισε το κακό, από μέσα του, από την προαίρεση, την ελευθερία, από τη γνώμη. Τι είπε? Θα βάλω το θρόνο μου πάνω από τα άστρα και θα γίνω όμοιος με το Θεό τον ύψιστο. Θέλησε δηλαδή να κάνει εισβολή στο χώρο της θεότητος. Αλλά κανείς δεν μπορεί να κάνει εισβολή στο χώρο της θεότητος
διότι είναι κτίσμα. Και δεν μπορεί μέσα το κτίσμα να χωρέσει το άπειρον και το άκτιστον. Αυτό είναι στην Παναγία, αλλά με άλλους όρους και νόμους. Γι' αυτό και έπεσε εκ του ουρανού ως αστραπή. Ως αστραπή. Και κλαίει το Πνεύμα το Άγιο με το στόμα και τη γραφίδα του Μεγάλου Ισαΐου, λέγοντας πώς έπεσε ο δυνατός, πώς εχάθη ο ωραίος, πώς του συνέβη αυτό το μέγα κακό, σημείο ότι ο Θεός κλαίει και το διάβολο ακόμη. Όπως ο Ιησούς είδε την πόλη της Ιερουσαλήμ και έκλαψε, επ' αυτήν κλαίει και το διάβολο και δίνει αυτή τη χάρη της λύπης ο Κύριος και στους Αγίους του. Και κατά τον Άγιο Ισαάκ των Σύρων, οι Άγιοι έχουν και καύσιν καρδίας και υπερδαιμόνων. Λυπούνται και συμπονούν τους πεσμένους δαίμονες και παρακαλούν. Και με την πτώση του Εωσφόρου έπεσε μαζί του και το δικό του τάγμα και πολλοί άγγελοι από τα παραπλήσια και έγιναν δαίμονες. Τότε ο Αρχάγγελος Μιχαήλ, ένας από τους κατωτέρους αγγέλους, βλέποντας το μέγα αυτό κακό, τις ανταρσίες των δαιμόνων του Εωσφόρου, δηλαδή και των συναυτό συνεκπεσών των αγγέλων, μπήκε μπροστά. Έβαλε τα στήθια του μπροστά και είπε πρόσχομεν, ας προσέξομεν, ας προσέξουμε. Εμείς είμαστε κτιστοί, εμείς είμαστε δημιουργήματα. Δεν μπορούμε να τα βάλουμε το Θεό αφενός και αφετέρου να καθίσουμε πάνω από Αυτόν. Ας κρατήσουμε τη θέση μας, ας κρατήσουμε την τάξη μας. Ας έχουμε το ρόλο και την ιδιότητά μας. Και είπε στη συνέχεια στόμεν καλός, στόμεν μεταφόβου. Και σταμάτησε η πτώση των αγγέλων. Και ο Αρχάγγελος τους είπε ελάτε να ευχαριστήσουμε τον Κύριο. Να ευχαριστήσουμε τον Κύριο που μας έφτιαξε, μας έδωσε φως, μας έκανε φώτα δεύτερα, που μας έχει κοντά Του, που τον υμνούμε, που μας αγαπάει, που μας συγκρατεί. Να τον ευχαριστήσουμε που δεν μας άφησε να πέσουμε και που μας έχει πάλι δικούς Του. Και τον ευχαρίστησαν. Και η Εκκλησία μας όρισε αυτή τη συγκέντρωση των αγγέλων γύρω από το Θεό ξανά με την πρωτοβουλία και την αρχηγία του Αρχαγγέλου Μιχαήλ την έκαμε εορτή και είναι η εορτή της συνάξεως καταρχήν του Αρχαγγέλου Μιχαήλ και ύστερα όλων και Γαβριήλ μετά και ύστερα όλων των επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων. Κυρίως η εορτή αυτή είναι του Μιχαήλ, τα λέει τα τροπάρια και του Όρθ και του Εσπερινού. Γιατί έκαμε μεγάλο διάβημα, σπουδαία και ηρωική πράξη να συγκρατήσει τους υπόλοιπους τα 2/3 των αγγέλων να μην γίνουν δαίμονες και να μην μπουν στο σκοτάδι. Αυτό η Εκκλησία το θυμάται. Και κάθε Σαββατόβραδο στον Εσπερνό η Εκκλησία ψάλλει ο Κύριος ευασίλευσεν ευπρέπειαν ενεδύσατο στο προκείμενο που είναι σκοπός της ημέρας. Ενεδύσατο ο Κύριος δύναμην και περιεζώσατο. Διότι και στερέωσε την οικουμένη τους αλευθύστε διότι με την Ανάσταση του Κυρίου ο Κύριος ευασίλευσε όλα τα κτίσματα αφενός και οι δαίμονες υποτάσσονται φοβερά και εστερέωσε την οικουμένη, όχι μόνο τη γη, τα σύμπαντα. Και έκαμε και τους αγγέλους να είναι άτρεπτοι στο κακό. Να μην μπορούν να γίνουν δαίμονες. Μέχρι τη στιγμή εκείνη της Αναστάσεως ήσαν και αυτοί τρεπτοί. Και μπορούσαν πάλι να πάθουν ό,τι έπαθε ο Πεσόν Εωσφόρος. Από τη στιγμή εκείνη, μ' αρέσει που χασμουριέστε,
Από τη στιγμή εκείνη, σημείο πρέπει να τελειώνουμε, τι ώρα είναι πάτερ. Από τη στιγμή εκείνη εστερεώθησαν και οι άγγελοι. Γι' αυτό και τη νύχτα που βγαίνουμε να κάνουμε τερετής Αναστάσεως, τι ψάλλουμε? Την Αναστασή σου Χριστέ σωτήρ, άγγελοι υμνούσιν εν ουρανής και ημάς τους επιγείς καταξίωσον εν καθαρά καρδία σε δοξάζει. Και ακόμη στο βιβλίο της Αποκαλύψεως, στο 12 κεφάλαιο, στίχος 7 και εξής. Τι βλέπουμε? Βλέπουμε να γίνεται, διαβάζουμε μάλλον να γίνεται πόλεμο στον ουρανό. Πολεμούσε ο Αρχάγγελος Μιχαήλ με το δράκοντα, τον Αντίχριστο, τον Νεοσφόρο, και ενίκησε. Γιατί το βιβλίο της Αποκαλύψεως μπορεί να έχει φοβερά και τρομερά και εικόνες και μηνύματα και προφητείες και ό,τι άλλο, και να μας πιάνει φόβος και τρόμος και απελπισία. Όμως εγγράφει κυρίως και κατεξοχήν να μας πει ένα πράγμα, ότι η νίκη και το τέλος ανήκουν στο εσφαγμένον αρνίον, το οποίο εξήλθε νικών και είναι να νικήσει. Και ενώ τα 20 κεφάλαια, 22 έχει το βιβλίο της Αποκαλύψεως, τα 20 κεφάλαια είναι φοβερά. Σε πιάνει η καρδιά σου διαβάζοντάς το. Όμως το 21 και το 22 είναι χαροπιά. Διότι κατεβαίνει η ουράνια πόλη, η Ιερουσαλήμ. Κατεβαίνει η αχυροποίητος πόλης, μόλι της τη λαμπρότητα. Και εγκαθίσταται εδώ. Και έχουμε καινήν γην και ουρανούς καινούς με αλφαγιώτα, που λέει ο Απόστολος Πέτρος, σύμφωνα με την υπόσχεση του Κυρίου. Και δείχνει εκεί τη νίκη πια της Εκκλησίας. Για το μέλλον δεν ανήκει ούτε στους φοβερούς μελλοντολόγους, ούτε σε αυτούς που έχουν τη δύναμη σήμερα, ούτε σε αυτούς που έχουν τα λεφτά, ούτε σε αυτούς που τρομοκρατούν την πλάση, ούτε σε αυτούς που σκορπίζουν τον όλεθρο. Το μέλλον του κόσμου ανήκει στην Εκκλησία του Χριστού, στην Ορθόδοξη Εκκλησία, που είναι η Εκκλησία της Αναστάσεως, η Εκκλησία της νίκης, η Εκκλησία της δικαιοσύνης, η Εκκλησία της συγγνώμης, η Εκκλησία της αγάπης, η Εκκλησία του φωτός, η Εκκλησία της αιωνιότητος. Αυτό είναι πολύ παρήγορο, γιατί όταν κανείς σου δίνει και το αποτέλεσμα ενός αγώνα, τότε τι κάνεις? Ενισχύεσαι κατά πολύ στο να αγωνίζεσαι. Και αν παίζεις ποδόσφαιρο, φερειπίν, και ξέρεις ότι θα νικήσεις με 2-4 ή μάλλον με 5-0, έτσι. Το σκορ με 5-0, τι κάνεις τότε? Παίρνεις δύναμη. Κάνεις φτερά. Γίνεσαι ήρωας και ημίθεος. Γίνεσαι σπουδαίος. Και παίζεις με λογισμό και μόνιρο. Και στο τέλος κερδίζεις 5-0. Και έχεις χαρά. Και είναι αποθέωση. Αυτό είναι η Αποκάλυψη. Και όσο πλησιάζει το τέλος του κόσμου, τόσο οι πιστές ψυχές που έχουν νυμφίο το Χριστό μας, τον αθάνατο βασιλέα γης και ουρανού και αφέν της ιστορίας και των οντοτήτων μας, τόσο και περισσότερο αυτές οι ψυχές έχουν χαρά. Γιατί? Γιατί έρθει ο γαμπρός. Η νύφη, πώς λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Πρόδρομος, χαρά χέρι. Έχει χαρά, είναι εβραϊσμός, χαρά χέρι, χαίρεται πολύ, όταν ακούσει τη φωνή του νυμφίου. Γι' αυτό και η Εκκλησία μας παρακινεί κάθε βράδυ στο Μεσονυχτικό και τις 3 πρώτες ημέρες της Μεγάλης Εβδομάδος με το ωραίο απολυτίκιο «Ιδού ο νυμφίος έρχεται εν το μέσο της νυκτός». Και όταν έρχεται ο γαμπρός, ο νυμφίος της ψυχής μας, έχουμε χαρά. Και η χαρά αυτή και η αγάπη που έχουμε έξω βάλει τον φόβο. Έξω βάλει τον φόβο. Έρχεται ο δικός και καταδικός μας άνθρωπος. Έρχεται ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ προστατεύει την Ορθόδοξη Εκκλησία μέχρι το τέλος του κόσμου. Και προστατεύει ακόμα, για να τελειώσουμε,
και τον καθένα μας χωριστά. Το ξέρετε αυτό. Το μεσημέρι καθώς διάβαζα τις Θείες Γραφές και κρατούσα τα εδάφια απ' έξω, λέτε θα τα θυμάμαι και αύριο. Λοιπόν, και κρατούσα τα εδάφια απ' έξω και διάβαζε το Μιχαήλ, εκεί καθώς διάβαζε είναι εμπειρία αυτή. Με κατέλαβε, παρότι είχα κόπο και ζάχαρο και ιστορία, με κατέλαβε μια χαρά ανίποτη. Και πιστεύω ότι ήταν η ευχή του Μιχαήλ, του Αρχαγγέλου. Ο οποίος φτάνει όταν επικαλούμεθα ή όταν διαβάζουμε για αυτόν ή όταν προσευχόμεθα σε αυτόν ή όταν το σκεπτόμεθα ή ό,τι άλλο καλό κάνουμε. Σπουδαίο. Και βλέπουμε το μεγάλο Κωνσταντίνο που θα είχε λάβει μεγάλη βοήθεια από τον Μιχαήλ. Μόλις πάει στην πόλη και χτίζει, τι κάνει? Φτιάχνει και μια πεντάμορφη εκκλησιά στον Αρχάγγελο Μιχαήλ. Μια πεντάμορφη εκκλησιά στον Αρχάγγελο Μιχαήλ. Και αργότερα εκεί στις Χώνες της Φρυγίας, στις Κολοσσές, που ήταν ένα αγίασμα του Μιχαήλ και γίνονται θαύματα, πήγαν βάρβαροι, ένωσαν 3 ποτάμια και τα ρίξαν από το βράχο επάνω, να τα ρίξουν από το βράχο επάνω στο αγίασμα. Και την ώρα που ήρχονται τα 3 ποτάμια, παρουσιάζεται με την τρίαινά του ο Μιχαήλ και ανοίγει πάνω στο βράχο ένα χωνί, χώνες. Ένα χωνί, ένα χωνευτήρι. Και χώνεψε, πήρε δηλαδή, παρέλαβε, παροχετεύτηκαν εκεί τα 3 ποτάμια. Και εορτάζουμε το εγχώνες θαύμα του Αρχαγγέλου Μιχαήλ στις 6 Σεπτεμβρίου κάθε χρόνο. Τελευταία δε, παρουσιάστηκε ο Αρχάγγελος Μιχαήλ που είναι ανάγλυφη εικόνα στο Μανταμάδο της Μυτιλήνης. Παρουσιάστηκε σε έναν έμπορο στην Αθήνα πριν χρόνια και του ζήτησε, καθώς εκείνος θα πήγαινε στη Γερμανία για εμπόρευμα, του ζήτησε να του φέρει ένα μεγάλο σπαθί. Εκείνος φοβήθηκε, του είπε ναι, πάει στη Γερμανία, το ξέχασε ή θελημένα το άφησε. Τελευταίο βράδυ στο ξενοδοχείο πάλι ο Μιχαήλ μπροστά. Του λέει δεν το πήρες. Ποιο? Το σπαθί. Μα πώς θα το περάσω στο αεροδρόμιο? Εγώ θα είμαι μαζί σου. Το πήρε, το πέρασε και θα το φέρει, λέει, να το πας στο Μανταμάδο, θα αφήσει μπροστά στην εικόνα μου. Υπάρχει εκεί, όποιος πάει το βλέπει. Τι το θέλει, δεν ξέρω. Είναι απέναντι χιλιάδες οι εχθροί. Εκείνος επί Εζεκίου του βασιλέως των Ιουδαίων εφώνευσε 185.000 Ασσυρίους εν μια νυχτή, χωρίς να πάρει κανείς χαμπάρι, με σιγαστήρα. Βεβαίως. Αυτός μας φυλάει εκεί πέρα. Ποιος μας φυλάει εδώ? Οι γείτονες έχουν κάνει διάτρια τα σύνορά μας. Παντού μπαίνουν. Μπορεί ο Μιχαήλ σε μια στιγμή να τακτοποιήσει όλα. Εμείς να έχουμε πίστη. Και εμείς να έχουμε άνοδας καρδίας, ούτε στην Ανατολή ούτε στη Δύση. Εραστέ της Βασιλείας, ανασχόμεντας καρδίας, στο Θεό τον Πατέρα μας. Και να μετανιώσουμε και να διορθωθούμε και να κάνουμε τα προστάγματα του Κυρίου Παντοκράτορος. Να γίνουμε κι εμείς άγγελοι με τον τρόπο μας. Και να αγαθοποιούμε και να αγαθοπρακτούμε. Και να μην φοβούμεθα τίποτα. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Σας ευχαριστώ από την καρδιά μου. Με τόση ησυχία ακούσατε το Θείο Λόγο. Και μάλιστα για τον Αρχάγγελο Μιχαήλ. Ασκεπάζει την πατρίδα μας, τους αρχοντές μας, το λαό μας, τον κλήρο, τους μοναχούς, τον κάθε ανθρωπάκο. Ασκεπάζει την οικουμένη. Και ας μας φυλάει από τον Αντίχριστο. Και ας είναι και προστάτης του καθενός μας. Και έτσι πολλά σ' όσους έχουν το όνομά του και λοιπά. Ευχαριστώ τους πατέρες και αδελφούς, ευχαριστώ το Ίδρυμα, ευχαριστώ το σταθμό της Εκκλησίας μας και τους ακροατάς αυτού τους εγγύς και τους μακράν και ευχαριστώ και πάλι εσάς που με λογισμό και μόνηρο ήλθατε εδώ και κάναμε την παράκληση των Αγίων Ταξιαρχών και την ταπεινή ομιλία για τον Μιχαήλ και τους υπολείπους. Χίλια καλά να έχετε. Μεθαύριο Παρασκευή πρωί, δεν θα έχουμε Θεία Λειτουργία, αλλά θα έχουμε το Σαββάτο που είναι η μνήμη του Αγίου μας Νεκταρίου. Παρασκευή 5 η ώρα το απόγευμα, γιατί νυχτώνει νωρίς, 5 η ώρα το απόγευμα θα έχουμε εσπερινό. Και Σάββατο πρωί 6 με 8, έτσι ταπεινά και απλά, θα έχουμε τον όρθρο και τη Θεία Λειτουργία του Αγίου μας Νεκταρίου και να έχουμε και την ευχή του, θα τα πούμε τότε. Και την ερχόμενη Τετάρτη, πρώτα ο Θεός, θα κάνουμε εσπερινό και ομιλία με θέμα ο Απόστολος Φίλιππος. Ας ψάλλουμε τώρα λοιπόν τον ηθικό ύμνο της Εκκλησίας και να φύγουμε. Τι υπερμάχο στρατηγότα νικητήρι
λυτρωθήσα των δεινών ευχαριστήρια, αναγράφωση η πόλη σου Θεότο και άλλος έχου σαν το κράτος απροσμάχητον εκπαντίον με κινδύνων ελευθερώσον ή να κράζωση χαίρε νύμφη ανύμφευτε. Και πάλι σας ευχαριστώ, οι Αρχάγγελοι βοήθεια. Καλή σας νύχτα και καλή αντάμωση.